Γεια σας παιδιά, το όνομά μου είναι Ελπίδα Κορώνα και αρχικά θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάτι πολύ περίεργο που συνέβη σήμερα το πρωί σε μένα. Έτσι πως ήμουν στο μπαλκόνι του σπιτιού μου, γιατί όλοι μένουμε μέσα αυτές τις μέρες στο σπίτι, κάνοντας καλό και σε εμάς και στους γύρω μας, πλησιάζει στα κάγκελα από το μπαλκονάκι μου ένα χελιδονάκι. Ελπίδα, θέλω να σου πω κάτι, μου λέει. Τι είναι, του λέω. Επειδή γυρνάω από παράθυρο σε παράθυρο και από μπαλκονάκι σε μπαλκονάκι, έχω την εντύπωση ότι τα παιδάκια αρχίζουν και βαριούνται στο σπίτι. Κάτι πρέπει να κάνουμε, μου λέει. Έχεις δίκιο, του λέω. Και γι' αυτό σκέφτηκα να ταξιδέψουμε λίγο με τη φαντασία μας και ποιος άλλος τρόπος καλύτερος υπάρχει από τα βιβλία. Γι' αυτό είμαι εδώ. Θα σας διαβάσω ένα κομμάτι από το βιβλίο μου, το Δεκαράκι. Αυτό είναι. Για να ταξιδέψουμε λίγο με τη φαντασία μας. Μέσα από το ταξίδι, από το μικρό Δεκαράκι, που είναι ένα νόμισμα που έχει όμως κίνηση, λόγο και αισθήματα σαν όλους εμάς. Πάμε να δούμε την ιστορία του. Πω φωνές και λάμψεις, δεν μπορώ να κοιτάξω γύρω μου. Όλα είναι τόσο λαμπερά. Ανοίγω τα μάτια μου και βλέπω αμέτρητα λαμπερά νομίσματα. Μικρά, μεγάλα, ασημένια και χρυσά. Ω Θεέ μου, θα πρέπει να είμαι ένα από αυτά. Για δες, έχω και ένα σχέδιο χαραγμένο πάνω μου. Μα αυτό πρέπει να είναι ένα σύμβολο, ίσως ένας αριθμός μονολογώ. Και βέβαια είναι αριθμός, μου απαντάει εκνευρισμένα ένα ασημένιο νόμισμα που στυμώχεται στην πλάτη μου. Είναι αριθμός και είναι το 10. Είμαστε δεκαράκια. Νάτα, αμέτρητα και λαμπερά. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Θα πρέπει να κοιμήθηκα για λίγο, αφού ξαφνικά ανοίγω τα ματάκια μου και βρίσκομαι σε ένα συρτάρι. Έχει ησυχία εδώ. Κάθε τόσο ανοίγει το συρτάρι και προσπαθώ να καταλάβω πού βρίσκομαι. Άγια δες, ένας κύριος κάθεται δίπλα από το συρτάρι. Έχει λιγοστά μαλλιά, φοράει μπλε κοστούμι και μεγάλα γυαλιά, το οποίο διορθώνει κάθε τόσο νευρικά. Άλλοτε βάζει και άλλοτε βγάζει μέσα στο συρτάρι πολύ προσεκτικά χρήματα. Αυτό είναι, σκέφτομαι. Δεν μπορεί παρά να βρίσκομαι σε μία τράπεζα. Και πριν προλάβω να ολοκληρώσω τη σκέψη μου, βρέθηκα σε μία χρωματιστή μικρή κόκκινη τσεπούλα. Βρέθηκα στην τσεπούλα του μικρού Νικολάκη, που ήταν στην τράπεζα μαζί με τον μπαμπά του. Άντι. Να δούμε τι γίνεται στη συνέχεια. Ο Νικολάκης λοιπόν, καθώς περπατάει, που και που χοροπηδά. Αυτό με κάνει να στριμώχνομαι στην τσεπούλα του μαζί με ένα άσπρο κοχύλι και μία πράσινη σφυρίχτρα. Ίσα που μπορώ να διακρίνω κάποια πράγματα από τη μικρή κόκκινη τσεπούλα που βρίσκομαι. Ο Νικολάκης κάποια στιγμή στάθηκε μπροστά σε μια όμορφη βιτρίνα γεμάτη χρώματα και γεύσεις. Πίσω από τη βιτρίνα στέκεται ένας κύριος με ένα άσπρο καπέλο. Μήπως είναι παγωτατζής? Με μια τότε ο μικρός Νικολάκης με σηκώνει στον αέρα και βρίσκομαι χωρίς να το καταλάβω στον πάγο του κυρίου Παντελή. Νάτος. Και είναι παγωτατζής. Εδώ στην ταμιακή μηχανή του κυρίου Παντελή υπάρχουν πολλές παρέες από κέρματα σαν και εμένα, αλλά και από χαρτονομίσματα. Ξαφνικά πρόσεξα ένα άλλο δεκαράκι που είχε κυλήσει στην άκρη του κουτιού μας για να ακούσει λίγο πιο δεξιά τα χαρτονομίσματα που είχαν μάλλον μία διαφωνία. Αυτή τη φορά μαλώνουν τα χαρτονομίσματα των 100 με εκείνα των 1000. Με προέτρεψε να ακούσω. «Κοιτάξτε λοιπόν πόση διαφορά μπορεί να κάνει ένα μηδενικό», ακουγόταν από τα χαρτονομίσματα των 1000. «Για να τα βάλετε με έναν από εμάς, θα πρέπει να μαζευτείτε ούτε ένα, ούτε δύο, αλλά 10!» Ενώ παρακολουθούσα τον καυγά με ενδιαφέρον, σκέφτηκα. Αν τα χιλιάρικα στη συνέχεια τα βάλουν μαζί μας, εμείς τι θα κάνουμε? Είμαστε 3 μόνο εδώ και έχουμε τη μικρότερη αξία. Εκείνη τη στιγμή άκουσα ένα χαρτονόμισμα των 500 να μου φωνάζει. «Ε, εσύ μικρέ!» Γύρισα και το είδα. Ήταν ένα μόνο του χαρτονόμισμα των 500 σε ένα κουτάκι πάνω από εμάς. Ήταν τσαλακωμένο. Είχε χάσει τη λάμψη του και νομίζω ότι του έλειπε μία από τις γωνίες του. Να το. Να δούμε τι μπορεί να το είπε. Τους ακούω τόση ώρα που μαλώνουν για την αξία τους, για τον αριθμό που είναι χαραγμένος πάνω τους. Δεν έχουν καταλάβει ότι η πραγματική αξία είναι το ταξίδι μας. Εμένα που με βλέπει τσαλακωμένο και σχισμένο, έχω πραγματική αξία πολύ μεγαλύτερη και από το πιο μεγάλο χορτονόμισμα. Η αξία μου δηλαδή είναι τα ταξίδια μου σε χιλιάδες τσέπες, σε χιλιάδες πορτοφόλια, το πέρασμά μου από χιλιάδες χέρια. Με αυτόν τον τρόπο γνώρισα άπειρες όμορφες ιστορίες και ανθρώπους. Γι' αυτό μην επιτρέψεις σε κανένα να σου πει τίποτα για την αξία σου από τον αριθμό που βλέπει πάνω σου. Εντάξει, μικρό μου δεκαράκι.